θα έρθουν έτσι τα πράγματα, είπε, που δεν θα, η πατρίδα μας δεν θα μπει σε αυτό το πόλεμο το μεγάλο που θα γίνει, γιατί όποιος μπει σε αυτό το πόλεμο θα βγει όχι απλώς τραυματισμένος, εξουθενωμένος. Ίσα ίσα γρατζουνιές θα έχουμε και θα είναι μικρή μπόρα. Αναφέρεται μάλιστα μια μοναχή εκεί στη Σουρωτή ότι μια μέρα τον είδε το γέροντα στον ύπνο της να χοροπηδάει. Και του λέω, γέροντα, γιατί χαίρεσαι? Λέει, γιατί ήταν να γίνουν αλλιώς τα πράγματα, αλλά η Παναγία ζήτησε από τον Υιό της και θα γίνουν με τρόπο που να εξυπηρετούν την Ελλάδα. Πίστευε και αγαπούσε πολύ την Παναγία, τους Αγίους, αξιώθηκε να δει την Αγία Εφημία, τον Άγιο Λουκυλιανό, την Παναγία, τον Άγιο Θεολόγο. Του λέει μια μοναχή μια φορά, καλά είναι εύκολο γέροντα να δούμε την Παναγία, γιατί δύσκολο είναι? Το θεωρούσε απλό. Ήταν γενικά ένας άνθρωπος όχι αυτής της γήινης εποχής μας, μιας άλλης εποχής. Όπως είπε και ο άλλος γέροντας, ο Άγιος Πορφύριος, κάθε 100 χρόνια γεννιούνται τέτοιοι μοναχοί. Είχε τις καταβολές αλλά και την ευλογία του Αγίου Αρσενίου του Καπαδόπου και τη μεγάλη ευλογία του Θεού, ώστε να αποτελέσει για την εποχή μας μεγάλο δώρο. Μπορώ να πω ότι όσα είναι γνήσια δικά του θα γίνουν μέχρι κεραίας. Στους καιρούς αυτούς θα ψυχρανθεί η αγάπη των πολλών και θα υπάρξει θλίψεις πολλή, επιθέσεις εθνών, μεταναστεύσεις λαών, ακαταστασία μεγάλη, σπατάλη, αμέλεια, αδιαφορία δια την σωτηρία της ψυχής. Όλοι περίπου οι άνθρωποι θα είναι πρόθυμοι να απολαμβάνουν τα γήινα αγαθά. Οι άνθρωποι θα είναι φιλόνικοι, θα είναι πολύ οκνηροί, θα είναι πρόθυμοι να κατακρίνουν τους άλλους ανθρώπους. Απιστία, μίσος, έχθρα, φθόνο, φιλονικία θα κατέχουν την πρώτη θέση στη ζωή των ανθρώπων.